Τέλειο, κοίτα τον. Μαλάκα. Ξέρεις κάτι περιθωριακούς σκουπιδιάριδες να πούμε που τους έχει ταρατήσει στη ζωή και είναι ερήπια. Ρε φιλαράκι, πάρε λίγο τα μέσα μας κάτω. Κάτι βετεράνοι του Χόλικου, ξέρεις, του Βιετνάμ που έχουν γίνει σκουπιδιάριδες να πούμε και έτσι. Δεν έχει κρύο ακόμα αρκετό. Είναι και αντιανεμικό, έχει τις μπούκλες εδώ, δεν περνάει τίποτα. Γιατί έβρεχε. Μαλάκα, κοίτα δώσε. Στο πήγαινε τώρα. Βόμβα. Καμίτο, έλα.